Γεια σας! Ξεκινάμε να φτιάξουμε σήμερα το πρώτο χτένισμα για το 2016. Θα φτιάξουμε ένα στέμα στα μαλλιά. Είχαμε φτιάξει σε παλαιότερο βίντεο ένα στέμα το οποίο απαιτούσε να έχετε μακριά μαλλιά για να μπορέσετε να το φτιάξετε. Σε αυτό λοιπόν το βίντεο θα σας κάνω μια παραλλαγή, οπότε και εσείς που έχετε πιο κοντά μαλλιά να μπορείτε να φτιάξετε ένα στέμα στα μαλλιά σας. Θα χρησιμοποιήσω ένα μπομπάρι το οποίο έχει κούμπομα. Αυτό θα σας δείξω μετά που μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Τοποθετώ λοιπόν το μπομπάρι ανάμεσα στην αλογοουρά μου και τυλίγω με αυτό, με τα μαλλιά το μπομπάρι. Προσέχω να μην υπάρχουν αλλού χοντρά τμήματα, αλλού πιο λεπτά. Κοιτάω να κατανέμω ομοιόμορφα τα μαλλιά γύρω από το μπομπάρι. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι να ξεκινήσω από το πίσω μέρος του κεφαλιού, να πάρω μία λεπτή λωριδίτσα μαλλιών, να τη χωρίσω σε 3 τμήματα και να ξεκινήσω να πλέκω μία πλεξίδα. Χωρίζω λοιπόν σε 3 τμήματα, τοποθετώ το δεξί τμήμα πάνω από το μεσαίο και το αριστερό πάνω από το μεσαίο. Κάθε φορά που θα προσθέτω το αριστερό τμήμα των μαλλιών πάνω από το μεσαίο, θα παίρνω και ένα τμήμα από τα μαλλιά που έχω δίπλα. Μόλις πάρουμε όλα τα μαλλιά και τελειώσουμε το πλέξιμο, συνεχίζουμε να πλέκουμε σε γαλλική και ασφαλίζουμε με ένα διάφανο λαστιχάκι. Μόλις λοιπόν ολοκληρώσω το πλέξιμό μου, βλέπετε πως έχει σχηματιστεί ένα στέμα στα μαλλιά. Ο λόγος που χρησιμοποίησα μπομπάρι με κούμπομα είναι γιατί εάν έχετε λίγα μαλάκια και δημιουργούνται τέτοια κενά, οπότε φαίνεται το μπομπάρι, μπορείτε να κάνετε δύο πράγματα. Ή να απλώσετε σιγά σιγά τα μαλάκια και να βάλετε hair spray ώστε να μην φαίνεται τίποτα, ή να σηκώσετε αυτό και να αφαιρέσετε το μπομπάρι. Ξανασχηματίζουμε σε κυκλικό σχήμα και τώρα απλά πιάνουμε σε διάφορα σημεία με τσιμπιδάκια ώστε να σχηματίσουμε ένα στέμα πλεγμένο στα μαλλιά μας. Μόλις λοιπόν ολοκληρώσουμε το στέμα μας, ξέχασα πριν να σας πω ότι έχω αφήσει τη φράτζα μπροστά. Εάν δεν την έχετε αφήσει, μπορεί να είναι ένα πολύ όμορφο στέμα σε όλα τα μαλλιά. Αν την έχετε αφήσει, θα δείτε τώρα πώς μπορούμε να φτιάξουμε τη φράτζα μας. Ζεσταίνουμε την πρέσα ισιώματος και θα κάνουμε μία μπούκλα στην φράτζα των μαλλιών μας.
Αφού λοιπόν δημιουργήσουμε την μπούκλα, αρχίζουμε να ξανατεντώνουμε τη φράτζα και με τα δάχτυλά μας προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα σχήμα S. Πιάνουμε προσωρινά με κλαμεράκια και περνάμε το τελείωμα της φράτζας μέσα από το στέμμα μας. Θα ρίξουμε πολύ hairspray ώστε να κοκαλώσουν αυτά τα σημεία. Θα αφήσουμε λίγο να στεγνώσουν και με το που αφαιρέσουμε τα κλαμεράκια μας, μετά από λίγη ώρα, έχει δημιουργηθεί η φράτζα σε σχήμα S. Αυτό λοιπόν είναι ένα πάρα πολύ ωραίο χτένισμα για βραδινές εμφανίσεις, αλλά και για γάμους. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο. Από εμένα και το χτενίσματα.gr, φιλάκια πολλά!